Πρέπει να μας προβληματίσουν οι λόγοι γιατί υπάρχει αυτή η απογοήτευση για το παραδοσιακό πολιτικό σύστημα, αλλά πρέπει να βλέπουμε και τα θετικά. Δεν γίνεται, για παράδειγμα, να θεωρούμε ότι όλα τα κακά είναι ευθύνη δική μας, όλα τα θετικά που γίνονται είναι δεδομένα και έρχονται μόνα τους. Δεν ήταν καθόλου δεδομένο ότι η χώρα μας, για παράδειγμα, θα έβγαινε από το μνημόνιο σε 3 χρόνια. Η Ελλάδα έκαμε 15 χρόνια να βγει από το μνημόνιο. Δεν ήταν δεδομένο ότι η Κύπρος θα ανέκαμπτε οικονομικά μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Κάποιες πολιτικές δυνάμεις, περιλαμβανομένου και του Δημοκρατικού Κόμματος, πάλεψαν απέναντι σε λαϊκιστές για να το πετύχουμε. Και φυσικά είχαν κόστος. Δεν ήταν καθόλου δεδομένο ότι σήμερα η Κύπρος θα είχε τα καλύτερα οικονομικά δεδομένα που είχε ποτέ η οικονομία μας. Τώρα, η δική μου πεποίθηση είναι ότι με έναν δυνατό, ισχυρό ψηφοδέλτιο, με σωστές πολιτικές θέσεις, και θεωρούμε εμείς ότι όταν βγουν τα ψηφοδέλτια θα είναι διαφορετικά τα δεδομένα των δημοσκοπήσεων, θα μπορέσουμε να διατηρήσουμε τον πρωταγωνιστικό και ρυθμιστικό ρόλο που πρέπει να έχει το Δημοκρατικό Κόμμα.